Θα μας πεις λοιπόν, Αδαμαντία, τι γίνεται και με τους ομήρους, καθώς σε βλέπουμε που βρίσκεσαι και βλέπουμε τις φωτογραφίες των ομήρων, των παιδιών και των ανθρώπων που έχουν απαχθεί από την Χαμάς. Να ξεκινήσουμε όμως από τα νεότερα, από το πολεμικό μέτωπο. Και σε μια τελευταία εξέλιξη, Εύα, ο Ισραηλινός στρατός έχει πλήξει μια αποθήκη όπλων της Χεζμπολάχ στο Λίβανο. Ενώ νωρίτερα να πούμε ότι εκτοξεύτηκαν ρουκέτες από το Λίβανο στο βόρειο Ισραήλ και στην περιοχή Κυριάτ Σμονά, χωρίς όμως να έχουμε θύματα, με την ένταση εκεί να έχει κλιμακωθεί τα δύο τελευταία 24 ώρα. Ως προς το άλλο μέτωπο τώρα, στο νότο, στη λωρίδα της Γάζας, το επίκεντρο των πολεμικών επιχειρήσεων είναι ο νότος της λωρίδας της Γάζας και πιο συγκεκριμένα οι τελευταίες ώρες κάνουν, οι τελευταίες πληροφορίες κάνουν λόγο για σφοδρούς βομβαρδισμούς στη Χάν Γιουνίς όπως και στη Ράφα, με μάχες σώμα με σώμα με τη Χαμάς η οποία αντιστέκεται. Την ίδια ώρα όμως συνεχίζονται και οι επιθέσεις και τα πλήγματα και στο βόρειο τμήμα της λωρίδας της Γάζας. Άλλωστε φαίνεται πως ο στρατός του Ισραήλ αυτό που προσπαθεί να κάνει είναι να αποκόψει το κέντρο, την πόλη της Γάζας από το βορρά και από το νότο. Γνωρίζουμε και οι αναφορές που έχουμε είναι τις τελευταίες ώρες ότι έχει κοπεί η πλήρωση τηλεπικοινωνία στην πόλη της Γάζας. Μάλιστα και ο Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Γκάλαντ, επισκέφτηκε σήμερα το νότιο Ισραήλ, όπου από εκεί κανείς μπορεί να έχει περισσότερο πρόσβαση και να βλέπει τουλάχιστον το βορρά της λωρίδας της Γάζας. Εκεί συναντήθηκε με τον διοικητή, τον αντισυνταγματάρχη του Νότου. Όπως είπε, παραμένει ακόμη λίγος χρόνος για να καταφέρει ο Ισραηλινός στρατός να αντιμετωπίσει και να καταστρέψει όλους τους στόχους των τρομοκρατών, όπως ο ίδιος λέει, στο βορρά της λωρίδας της Γάζας. Στόχους άλλωστε που εντόπισε κατά τη διάρκεια της 7ήμερης κεχηρίας. Τώρα, καθότι μια ανθρωπιστική κρίση σίγουρα βρίσκεται σε εξέλιξη εκεί στη Γάζα, βρίσκεται σήμερα η πρόεδρος της Διεθνούς Επιτροπής του Ερυθρού Σταυρού για τα ζητήματα αυτά και καθώς φως για την εκεχηρία δεν φαίνεται να υπάρχει για την ώρα από τις δύο πλευρές, ούτε από το Ισραήλ ούτε από τη Χαμάς, αυξάνεται πολύ και η πίεση από τους συγγενείς των ομήρων. Μάλιστα σήμερα ζήτησαν ένα διαρκές αίτημά τους να συναντήσουν και τα μέλη του Πολεμικού Συμβουλίου. Κατάφεραν να έχουν τη διαβεβαίωση ότι αύριο θα συναντηθούν με τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ, τον κύριο Νετανιάχου. Και βέβαια αυτές τις μέρες της εκεχηρίας που απελευθερώθηκαν κάποιοι όμηροι, να πούμε ότι οι υπηρεσίες ασφαλείας του Ισραήλ λαμβάνουν πληροφορίες από τους ομήρους που απελευθερώθηκαν για όσους βρίσκονται ακόμη στη Γάζα. Λοιπόν. Και εμείς καταφέραμε να μιλήσουμε και με την διευθύνουσα σύμβουλο του νοσοκομείου του Παιδιατρικού. Μια συγκλονιστική μαρτυρία, όπως λοιπόν μας είπε και η ίδια, τα παιδιά Αδαμαντία, είναι αυτό θα δούμε τώρα. Αυτό ακριβώς, θα την ακούσουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.